Έτοιμοι εδώ να καλησπερίσω τους φιλοξενούμενούς μας. Καλωσορίσατε κύριε Νεοφύτου, κύριε Κυπριανού και κύριε Σιζόπουλε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό μεσημέρι. Καταρχήν πώς είστε, είμαστε... Ακούσα το καλησπέρα και χάσαμε την αίσθηση. Έτσι είναι, εξυπηρίζει. Έχουν περάσει 12. Είναι αποτέλεσμα του ότι περισσότερες νυχτερινές εκπομπές ηχογραφούνται κατά τη διάρκεια της ημέρας και από συνήθεια πια. Γενικά πώς είσαστε τώρα, έτσι, λίγα 24 ώρα, έφτασε η μέρα, ό,τι έγινε, έγινε κύριε Νεοφύτου. Χαλαρά. Είμαστε χαλαρά. Πολύ χαλαρά. Θα γλιτώσουμε και εμείς σε μερικές μέρες, θα γλιτώσει και ο κόσμος. Όχι, άστον δηλαδή. Μπορεί να υπάρχει τώρα ένα κλίμα έτσι διαφορετικό, αλλά υπάρχει κούραση, υπάρχει ένταση, υπάρχει προσπάθεια. Το καλό είναι να το λέω γιατί και από να μην μας λείπει το καλό κέφι. Το θέμα της κάλυψης, άλλο είναι η δουλειά και άλλο είναι η ένταση. Δουλειά γίνεται, αλλά χαλαρά. Για όσους δεν είναι συνηθισμένοι στα συνεχόμενα 18 ώρα την ημέρα, είναι λογικό να κουράζονται. Ναι. Για όσους έχουμε συνηθίσει να εργαζόμαστε για χρόνια 18 ώρες το 24 ώρο. Μόνο ο κύριος Κυπριανού δηλαδή έχει κουραστεί. Ναι, όχι, μιλάω για τους υπόλοιπους, δεν μιλάω για τους υπόλοιπους. Ψέματα, εγώ πρέπει να πω ότι εργάζομαι περισσότερες ώρες, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Δεν είναι για τον κύριο Κυπριανού που λέμε, είναι για άλλους. Δεν είναι συνηθισμένοι. Το νομίζω να μα στείλει τον Μπάμπι, τον κυρίτσα μα οργανώσει. Είμαστε συνηθισμένοι σε. Να ζητήσουμε συλλογικέ συμβάσεις. Και μάλιστα χωρίς εβδομαδιαία διακοπή. Συνεχόμενα. Λοιπόν, πολλά θέματα έχουν προκύψει. Δεν ξέρω αν εσείς αυτές τις προεδρικές βλέπετε κάτι διαφορετικό από τις προηγούμενες, το οποίο θέλετε να καταθέσετε. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι ενώ κάποια στιγμή λέγαμε ότι όσον αφορά την επιχειρηματολογία είναι τα γνωστά που ακούμε όλο το χρονικό, όλο το διάστημα, δεν έχει αλλάξει κάτι, βγαίνουν θέματα στην επικαιρότητα μέσα από διάφορες δηλώσεις. Και με αυτό θα ξεκινήσω, κύριε Νεοφύτου. Την τελευταία δήλωση του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Ενοχλημένη εμφανίζεται η Αθήνα από αυτή την δήλωση. Η ικανοποίηση βέβαια εκφράζεται από το γεγονός ότι έδωσε κάποιες διευκρινήσεις. Τελικά όμως τι γίνεται, δεν έχει σημασία το όνομα? Είναι μια διαμάχη μεταξύ Ελλάδας και Σκοπίων εδώ και πάρα πολλά χρόνια, ακριβώς για αυτή την ονομασία και τη σημασία που προσδίδεται σε αυτή την ονομασία. Η οποιαδήποτε δήλωση την πάρει αποσπασματική. Μπορεί να εξάξεις όποιο συμπέρασμα θέλεις. Πρέπει να τη δεις ολοκληρωμένη. Και θεωρώ, το πρωί βγήκε στο τρίτο πρόγραμμα του ΡΙΚ ο Φάνης ο Παπαθανασίου, ανταποκριτής του ΡΙΚ αλλά και της ΕΡΤ. Και τι είπε? Επί της ουσίας, αυτά που είπε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, τα επανέλαβε μετά από τη συνάντηση με τον Πρωθυπουργό των Σκοπίων. Ό,τι δηλαδή? Ο Έλληνας Πρωθυπουργός, ότι πρέπει να δούμε τα ουσιαστικά ζητήματα και πρέπει τα Σκόπια να αφήσουν πολιτικές αλυτρωτισμού και επεκτατικών, να σταματήσουν να λένε ότι η Μακεδονία τους ανήκει, να σεβαστούν την κυριαρχία της Ελλάδος, και το θέμα του ονόματος είναι ένα θέμα που έπεται των ουσιαστικών ζητημάτων. Έπεται, δεν είπα ότι δεν υπάρχει σημασία. Δηλαδή η δήλωση του Πρόεδρου έγινε μετά από συνεννόηση και με την Αθήνα. Παραλαμβάνω, επί της ουσίας, αυτό είναι που λέει και ο Έλληνας Πρωθυπουργός, αυτό επαναλαμβάνει και ο Υπουργός Εξωτερικών, αν κάποιος προσέξει, και τις δηλώσεις του που έκανε στις 8 του Γενάρη, αλλά και το ψεσινό tweet του κυρίου Κοτζά, γιατί συχνά επικαλούμαστε τον Υπουργό Εξωτερικών, επί της ουσίας πάνω στην ίδια ακριβώς γραμμή. Από εκεί και πέρα ξεκαθάρισε ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας ότι το θέμα της ονομασίας είναι θέμα που αφορά την ελληνική κυβέρνηση και τον ελληνικό λαό. Είπε όμως ότι δεν έχει καμία σημασία όταν ένας Πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας... Σε σύγκριση, επαναλαμβάνω, να μην το κάνουμε το θέμα, σε σύγκριση με τα ουσιαστικά που αφορούν τις πολιτικές, τις επεκτατικές των Σκοπίων, που μέχρι πρότινος ισχυρίζονται ότι η Μακεδονία τους ανήκει, αυτά είναι τα ουσιαστικά που πρέπει να ξεκαθαρίσουν. Δεν είπε σε καμιά περίπτωση ότι είναι, δεν έχει ουσία, απλώς συγκρίνοντας τα ουσιαστικά, ναι, είναι πιο ουσιαστικό τα θέματα πολιτικής από ότι η ονομασία, χωρίς αυτό να εκλαμβάνεται ότι δεν έχει σημασία η ονομασία. Και δεν θα το αποφασίσουμε εμείς,
Είναι θέμα που θα το αποφασίσει η ελληνική κυβέρνηση και ο ελληνικός λαός. Ακριβώς εμάς η θέση μας έχει διατυπωθεί ξεκινώντας από το σημείο που έχει περιγράψει τώρα ο κύριος Νεφίτου. Δεν είναι δική μας δουλειά να πούμε στην ελληνική κυβέρνηση και στον ελληνικό λαό πώς θα χειριστούν ένα πολύ ευαίσθητο ζήτημα το οποίο τους απασχολεί εδώ και μερικές δεκαετίες και βρίσκεται σε αυτήν την φάση σε μια πολύ ευαίσθητη περίοδο. Εμείς ασκήσαμε κριτική στον πρόεδρο της Δημοκρατίας είναι ακριβώς για αυτόν τον λόγο, ότι θα έπρεπε να επιτρέψει στην ελληνική κυβέρνηση, στον ελληνικό λαό, να αποφανθούν για το πώς θέλουν να χειριστούν αυτό το ζήτημα. Εμάς ο δικός μας ρόλο νομίζω είναι να στηρίζουμε ακριβώς τις αποφάσεις που λαμβάνει συγκροτημένα η Ελλάδα. Και δεν θα έπρεπε ο πρόεδρος να προσπαθεί να επισέλθει στα εσωτερικά της Ελλάδας, ανεξάρτητα με το περιεχόμενο αυτών που έχει πει. Εγώ δεν πρόκειται να μπω στο σχολιασμό του περιεχομένου. Η θέση αρχής η δική μας είναι ότι για ζητήματα που τους αφορούν αποφασίζουν εκείνοι και όχι εμείς. Κύριε Σιζόπουλο. Δεν είναι το πρώτο πολιτικό λύσιμα του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Το τελευταίο χρονικό διάστημα μας έχει συνηθίσει. Να υπενθυμίσω για το θέμα της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης των κατεχομένων. Να υπενθυμίσω ότι ξεχάστηκε η εισβολή, γιατί την ξέχασε ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας στην ουσία. Να υπενθυμίσω τη δήλωση του ότι οι επικίνδυνοι φίλοι όπως τις Φιλιππινέζες. Να υπενθυμίσω ότι η Τουρκία είναι αδερφή χώρα. Βλέπετε λοιπόν ότι τα ατοπήματα, τα πολιτικά ατοπήματα του Πρόεδρου της Δημοκρατίας στο τελευταίο χρονικό διάστημα είναι συνεχόμενα. Είναι ανεπάλληλα. Και αυτά δημιουργούν σοβαρότατα προβλήματα. Όπως και εδώ. Δεν είχε κανένα λόγο ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας να παρέμβει και να δημιουργήσει μια αχρία στην κρίση αυτή τη στιγμή και επικρίσεις τις οποίες δικαιολογημένα δεχόμαστε από πλευράς των ελληνικών μέσων ενημέρωσης και του ελληνικού λαού. Ανεξάρτητα αν οι πολιτικές δυνάμεις στην Ελλάδα για λόγους αυρότητας δεν τοποθετούνται ξεκάθαρα και να επικρίνουν αυτήν τη στάση και αυτήν τη συμπεριφορά. Άρα λοιπόν πρέπει να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Και εδώ ακριβώς είναι που τίθενται διάφορα ερωτήματα. Ένας πρόεδρος ο οποίος αλλεπάλληλα το τελευταίο χρονικό διάστημα προβαίνει σε τέτοιου είδους πολιτικά ατοπήματα, επικίνδυνα πολιτικά ατοπήματα, μπορεί πια από εδώ και πέρα να διαχειριστεί τις τύχες αυτού του λαού μέσα σε κρίσιμες συνθήκες. Είτε για ζητήματα οικονομικής και κοινωνικής πολιτικής, είτε για τα θέματα που αφορούν το εθνικό ζήτημα. Κύριε Νεοφύτου, αν θέλετε να απαντήσει, να πάμε στο Κυπριακό. Μόνο μια κουβέντα. Μήπως κάποιοι δεν έχουν να κάνουν κριτική στα έργα και τις ημέρες αυτής της διακυβέρνησης και ψάχνονται να τραβούν από τα μαλλιά και να δίνουν ερμηνείες σε διάφορες δηλώσεις και κλείνω το θέμα. Μάλιστα, πάμε και στα έργα και τις πράξεις. Να ξεκινήσουμε με το Κυπριακό. Αυτό που λέγεται είναι ότι μας έχει μείνει το κεφάλαιο ασφάλεια και εγγύησης. Δηλαδή, δεν υπάρχουν άλλα ανοιχτά θέματα σε όλα τα άλλα. Τι γίνεται, είμαστε σε καλό δρόμο, έχουμε συμφωνήσει. Κοιτάξτε, υπήρξε σημαντική πρόοδος στις διαπραγματεύσεις όσον αφορά τις εσωτερικές πτυχές. Υπάρχουν όντως και κάποια ζητήματα που υπάρχει διάσταση ή μη πλήρης συμφωνία που αφορούν εσωτερικές πτυχές. Γι' αυτό και δεν είναι μόνο το κεφάλαιο ασφάλεια και των διεθνών πτυχών, αλλά υπάρχουν και επιμέρους ζητήματα που αφορούν... Είναι και αυτά ουσιώδη και δύσκολα ή θεωρείτε ότι αν θα ξεπεραστούν? Όλα είναι δύσκολα. Όλα έχουν την αξία τους, όμως χρειάζεται η πολιτική βούληση από όλες τις πλευρές, η αποφασιστικότητα να ξεπεράσουμε τα προβλήματα και να βρούμε επιτέλους λύση του Κυπριακού. Δεν συμβιβαζόμαστε με το status quo, δεν συμβιβαζόμαστε με πλάνα Β και Γ από οποιονδήποτε και αν εκπορεύονται. Αυτή η πατρίδα είναι μια. Ενωμένοι πρέπει να την παραδώσουμε στις επόμενες γενιές και είναι αρκετά μεγάλη για να χωρέσει Ελληνοκύπριους, Τουρκοκύπριους, Μαρονίτες, Αρμένιους και Λατίνους. Μάλιστα. Επίσημα γνωρίζαμε μέχρι σήμερα ότι την εκπεριτροπής Προεδρία την έχει αποδεχθεί το ΑΚΕΛ. Με κάποιες συγκεκριμένες βεβαίως διαδικασίες, όχι απλά εκπεριτροπής, την έχει αποδεχθεί και ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Θέλω να είμαι πάρα πολύ ειλικρινής. Ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας δεν είχε τοποθετηθεί και ήταν ένα θέμα που έμενε ανοιχτό όσον αφορά την εκπεριτροπής Προεδρία. Στον Κράζο Μοντανά
υπό την προϋπόθεση ότι η τουρκική πλευρά θα δεχόταν την κατάργηση των εγγύσεων, των μονομερών δικαιωμάτων, την πλήρη αποχώρηση των κατοχικών στρατευμάτων, όπως ο Γενικός Γραμματέας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών το έθεσε, και ότι έπρεπε να δημιουργηθεί μέσα από μια διεθνή ομπρέλα κάτω από το Συμβούλιο Ασφαλείας ένας μηχανισμός επιτήρησης και εφαρμογής της λύσης, ναι, έθεσε την θέση της ελληνοκυπριακής πλευράς υπό αυτές τις αυστηρές προϋποθέσεις η εκπεριτροπής Προεδρία, αλλά με κοινό ticket, που ήταν και θέση θεωρώ και άλλων πολιτικών δυνάμεων, αλλά με τη σαφέστατη υπογράμμιση και υπόμνηση ότι αν δεν υπήρχε μια συνολική λύση, οι προτάσεις θεωρούνται ως μη. Αλλά σε μια συνολική λύση θα γίνει αποδεκτή η εκπεριτροπής Προεδρία. Το έχω πει πως ο Πρόεδρος έχει τοποθετηθεί γραπτός και με ποιο τρόπο και γι' αυτό το θέμα. Μάλιστα. Κύριε Κυπριανού, ο κύριος Νοφίτου μας είπε έχει γίνει μεγάλη πρόοδος. Μέχρι ένα σημείο στηρίζατε τις διαπραγματεύσεις όπως διεξάγονται από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Εσείς πώς έχετε σκοπό να προχωρήσετε, θα κρατήσετε όλες τις συγκλήσεις και θα το τελειώσετε το θέμα, τι θα γίνει? Το πρώτο που θέλω να πω είναι αναφορικά με το σχόλιο του κύριου Νεοφίτου ότι τραβούμε από τα μαλλιά κάποια σχόλια τα οποία κάποιες δηλώσεις του Πρόεδρου της Δημοκρατίας για να ασκούμε κριτική, γιατί δεν έχουμε κάτι άλλο να πούμε. Αυτό δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα σε ό,τι μας αφορά. Δεν τραβήξαμε τίποτα από τα μαλλιά. Είπα ποια ήταν η τοποθέτησή μας. Ναι. Παρόλο που θα πω ότι έγιναν δηλώσεις από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας που εσήκωναν πολύ αυστηρή κριτική. Την έχουμε ασκήσει. Αλλά θα υπενθυμίσω στον κύριο Νεοφίτου ότι αν ήταν εκείνη στις περιπτώσεις που και γίνονταν τέτοιες δηλώσεις όπως αυτές του κύριου Αναστασιάδη από κάποιον άλλο, δεν θα σταματούσα για μια ολόκληρη εβδομάδα να ασκούνε τον όντα την κριτική. Γι' αυτό είναι το λιγότερο ατυχές να μας λένε εμάς ότι τραβούμε από τα μαλλιά δηλώσεις για να ασκούνε. Φάνηκε και στο Κυπριακό τουλάχιστον που στηρίζατε τις διαπραγματεύσεις. Θέλω να είμαι δικαίος. Γενικά έχω πει το σχόλιο και θέλω να υπάρχει μια διαφοροποίηση της κριτικής και του τρόπου που δοκιμάζει και ο Γενικός Γραμματέας στα διάφορα ζητήματα εναντί κάποιων άλλων επιτελείων. Να είμαι δίκαιος. Λοιπόν, να έρθω στο Κυπριακό. Άρα δόθηκε η διευκρίνηση. Να έρθω στο Κυπριακό. Ένα πράγμα που με λυπεί είναι ότι τώρα κάποιες πολιτικές δυνάμεις και ο ίδιος ο κύριος Αναστασιάδης έρχονται και δέχονται θέσεις τις οποίες κάποτε δαιμονοποιούσε. Όταν ο Δημήτρης Χριστόφιας είχε προτείνει τον Οκτώβριο του 2008 στο Εθνικό Συμβούλιο την πρόταση για εκπεριτροπής Προεδρία με διασταυρούμενη και σταθμισμένη ψήφο, αυτός που τον υποστήριξε στο Εθνικό Συμβούλιο ήταν ο έμνηστος Τάσος Παπαδόπουλος. Ο Νίκος Αναστασιάδης στήριξε μια στάση αναμονής και στη συνέχεια ανάσκησε εντονότατη την κριτική σε αυτήν τη θέση του Δημήτρη Χριστόφια. Σήμερα την αποδέχεται. Είναι ένα βήμα θετικό. Αλλά χάσαμε 10 ολόκληρα χρόνια από το 2008 μέχρι το 2018. Αλλάζουν τα δεδομένα επί του εδάφους και αυτό προκαλεί τεράστια προβλήματα και δυσκολίες. Και να καταλήγαμε σε συμφωνία στα 6 κεφάλαια που έθεσε ο Γενικός Γραμματέας στο Κράνος Μοντάνα και στο μηχανισμό εφαρμογής που θα συμφωνήσω ότι το άτυπο έγγραφο ήταν εξαιρετικά σημαντικό, όπως έχει πει ο κύριος Κοτζάς, και θα έπρεπε να δεχτούμε να το συζητήσουμε εκεί στο Κράνος Μοντάνα. Θα υπήρχαν και άλλα ζητήματα ανοιχτά. Είναι πολλά τα ανοιχτά ζητήματα τα οποία χρειάζεται ακόμα να διευκρινιστούν και να ρυθμιστούν έτσι ώστε να μπορέσουμε να καταλήξουμε σε συμφωνία. Εκείνο που έχει κάνει ο Γενικός Γραμματέας στο Κράνος Μοντάνα είναι να επιλέξει τα πιο ουσιαστικά, να προσπαθήσει να συμβάλλει έτσι ώστε να γεφυρωθούν αν είναι δυνατόν οι θέσεις για να καταλήξουμε σε μια συμφωνία, και ακριβώς αυτό ήταν το σημείο στο οποίο εμείς θα έπρεπε να σταθούμε. Αυτό στο οποίο δυνητικά μπορούσαμε να καταλήξουμε ήταν μέσα στα επιτρεπτά από εμάς όρια, θα μας επέτρεπε να δεχτούμε μια συμφωνία για αυτά τα κεφάλαια που θα ήταν μέσα στις διαχρονικές αποφάσεις του Εθνικού Συμβουλίου και στο συμφωνημένο πλαίσιο. Εδώ θα πρέπει να κρίνουμε. Δυστυχώς λυπούμε να παρατηρήσω ότι δεν έχει διεξαχθεί ουσιαστική συζήτηση στο Κράνος Μοντάνα. Εμείς λέμε ότι, όταν λέω εμείς εννοώ ο κύριος Αναστασιάδης,
λέει ότι αυτός που τα ετείναξε στον αέρα όλα ήταν ο κύριος Τσαβούσογλου, με τη δήλωση του ότι δεν κατάλαβε τάχα καλά ο Γενικός Γραμματέας τι είπε για τα ζητήματα των εγγυήσεων και των επεμβατικών δικαιωμάτων, ενώ ο Γενικός Γραμματέας τα γράφει πολύ διαφορετικά στην έκθεσή του. Λέει ότι πρώτα και κύρια χάθηκε μια ευκαιρία ιστορικής σημασίας. Το δεύτερον, εξηγά γιατί χάθηκε αυτή η ευκαιρία, γιατί δεν υπήρχε πολιτική βούληση από τους ηγέτες των δύο κοινοτήτων, λέει. Και σε ό,τι αφορά την τουρκική στάση, επειδή ακούω στελέχη του Δημοκρατικού Συναγερμού να λένε ότι μα ποτέ δεν επέριψε ευθύνες ο Γενικός Γραμματέας στην Τουρκία. Μα δεν είναι θέμα να επιρρύψει ευθύνες. Την αποενοχοποιεί την Τουρκία στην παράγραφο 18. Λέει ότι παρόλες τις δημόσιες τοποθετήσεις και τη ρητορική. Και φταίει ο πρόεδρος γι' αυτό. Εγώ λέω το εξής. Είτε θα έπρεπε να παλέψουμε για να λύσουμε τον Κυπριακό, είτε να φανεί ότι η τουρκική αδιαλαξία ευθυνότητα. Μας επέριψε εμάς ευθύνες και της τουρκοκυπριακής κοινότητας, ενώ όταν λέω εμάς, ενώ στον κύριο Αναστασιάδη, και σε ό,τι αφορά την Τουρκία, είπε ότι παρόλες τις δημόσιες τοποθετήσεις και τη ρητορική, στη σκατηδίαν και σε βάθος συζητήσεις που είχα μαζί τους, διαπίστωσα ότι ήρθαν εκεί, για όλες τις εγκύτριες δυνάμεις τα λέει, με την διάθεση να συνεργαστούν για να ξεπεραστούν οι διαφωνίες και να καταλήξουμε σε συμφωνία. Την αποενοχοποιεί λοιπόν. Και εάν εμείς θεωρούσαμε ότι δεν έγιναν έτσι τα πράγματα, πρέπει να διαμαρτυρηθούμε. Δεν διαμαρτυρηθήκα. Και ούτε ζητήσαμε από κανένα μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας να πει στο Γενικό Γραμματέα με αυτά που λέει δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Άρα εσείς από εδώ και πέρα συνεχίζετε με αυτές τις συγκλήσεις του Σταύρος Μαλάς είναι ξεκάθαρος. Συγκλήσεις είναι ουσιαστικά του Δημήτρη Χριστόφια και του Ταλάντα έχουν επαναβεβαιωθεί αρκετές και έχει προχωρήσει, θα το πιστώσω αυτόν του κύριου Αναστασιάδη, σε κάποια ζητήματα περαιτέρω. Υπάρχουν θέματα στα οποία διαφωνούμε, όπως έχει καταλήξει ο κύριος Αναστασιάδης. Ο Γενικός Γραμματέας έχει καταθέσει έναν πλαίσιο κάτω, με 6 σημεία. Και λέει, όταν θα είσαστε έτοιμοι να το συζητήσετε αυτό το πλαίσιο, αλλά με πρόθεση να συνεργαστείτε για να καταλήξετε, ελάτε σε μένα για να προχωρήσουμε με τη διαδικασία. Εάν δεν διαπιστώσει την πρόθεση να συνεχίσουμε από εκεί που έμεινα, ναι, από εκεί που εμείναμε, ο Γενικός Γραμματέας δεν είναι έτοιμος να προχωρήσει. Αυτή η λεγόμενη λοιπόν νέα στρατηγική του Νικόλα του Παπαδόπουλου που λέει ότι θα εφαρμόσει και ότι θα πάει να δει τον Γενικό Γραμματέα και να του ζητήσει να ξεκινήσουμε από την αρχή της διαπραγματεύσης, το μόνο που θα πετύχει είναι να μας βάλει σε έναν παρατεταμένο αδιέξοδο. Δεν πρόκειται να ξεκινήσουν ποτέ διαπραγματεύσεις και θα διολυσθένουμε συνεχώς προς τη διχοτόμηση. Μάλιστα. Και δεν είναι πατριωτισμός να υποστηρίζει τη διχοτόμηση. Κύριε Σιζόπουλε. Καταρχήν θα πρέπει να τονίσουμε ότι η πενταμερής διάσκεψη της Ελβετίας ήταν μια πολύ μεγάλη διπλωματική νίκη της Τουρκίας. Δεδομένου ότι από τον Ιανουάριο του 1964 διεκδικούσε πενταμερή διάσκεψη και κανένας πρόεδρος δημοκρατίας δεν την αποδέχθηκε. Και οι λόγοι ήταν σαφείς. Μέχρι και το 1974, γιατί καταργούσε ουσιαστικά την Κυπριακή Δημοκρατία και αποδεχόταν ότι υπάρχουν δύο κοινότητες με ίσο πολιτικό καθεστώς, αυτό που παρουσιάστηκε και στην Ελβετία, στην πενταμερή διάσκεψη. Και μετά το 1974, γιατί η φύση του Κυπριακού από θέματος εισβολής και κατοχής μετατρεπόταν σε θέμα διακοινωτικής διευθέτησης. Και είναι τυχές και οι δηλώσεις του Προέδρου ότι ξεχάστηκε η εισβολή. Άρα είναι διακοινωτική διευθέτηση. Θα υπενθυμίσω επίσης ότι ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, όταν του ασκήθηκε κριτική, όταν μετά το περίφημο δείπνο της 1ης του Δεκέμβρη είχε συνενέσει να πάμε στην πενταμερή χωρίς καμία προετοιμασία και χωρίς προαπαιτούμενα και προϋποθέσεις, πρόβαλε το επιχείρημα ότι ο λόγος που πηγαίνει στην πενταμερή είναι είτε για να λυθεί το Κυπριακό, είτε για να αποδειχθεί η αδιάλαχτη στάση της Τουρκίας. Ναι. Τελικά πήγαμε στην πενταμερή, δεν λύθηκε το Κυπριακό, αλλά η έκθεση του Γενικού Γραμματέα τονίζει ότι οι εγκύτριες χώρες επέδειξαν επικοδομητικό ρόλο, άρα και η Τουρκία, και την ευθύνη την έχουν δύο κοινότητες. Δεν φορτωθήκαμε και το 50% της αποτυχίας όσον αφορά τη διάσκεψη. Μία τακτική η οποία απέτυχε παταγωδός. Και ενώ απέτυχε αυτή η τακτική παταγωδός, και ο κύριος Αναστασιάδης και ο κύριος Μαλάς επιμένουν ότι πρέπει να συνεχίσουμε από αυτό το σημείο. Γιατί κάτι το οποίο απέτυχε, εμείς θα το επαναλάβουμε έχοντας ψευδεστήσεις ότι θα πετύχει αυτή τη φορά. Και πραγματικά είναι καλά να έχουμε
κάποιες ενδεχομένως θέσεις προχωρημένες. Αλλά το να ζούμε συνέχεια στη σφαίρα των ψευδεστήσεων, νομίζω ότι αυτό πια είναι επικίνδυνο. Μάλιστα. Και ο λόγος... Να αλλάξουμε όμως αυτή τη στρατηγική, πού θα πάμε. Ναι, ναι, θα πάω και παρακάτω. Ναι. Και ήδη διαφάνηκε. 15 συνεχόμενα χρόνια, Γιώργος Βασιλείου και Γλάφος Κληρίδης ακολούθησαν αυτήν την τακτική και δεν κατέληξαν σε λύση του Κυπριακού. Δεν το ήθελα, βεβαίως και το ήθελα. 10 χρόνια τώρα, Δημήτρης Χριστόφιας, Νίκος Αναστασιάδης ακολουθούν την ίδια τακτική. Λοιπόν, όμως δεν καταλήξαμε σε λύση. Αλλά θα συνεχίσουμε. Επί της ουσίας, επειδή ακριβώς έτυχε να παρακολουθήσουμε μεγάλη προσοχή και την τηλεοπτική συνέντευξη στο σταθμό σας πριν από 2 νύχτες του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, έπρεπε να σας πω ότι επιχείρησε να παραποιήσει τα γεγονότα και να παραπλανήσει δηλαδή για ακόμα μία φορά τον λαό. Για παράδειγμα, είπε ότι κατοχύρωσε το δικαίωμα της ιδιοκτησίας στους νόμιμους ιδιοκτήτες. Το έγγραφο Γκουτέρες, το οποίο ουσιαστικά το έχουμε αναγάγει σε Ευαγγέλιο, τι λέει για το θέμα της περιουσίας? Ότι στις τουρκοκυπριακές περιοχές, που θα παραμείνουν υπό τουρκοκυπριακή διοίκηση, τον πρώτο λόγο στις περιουσίες θα τον έχουν οι χρήστες, ναι, οι σημερινοί χρήστες, όχι όμως λέει σε ποσοστό 100%. Μπορεί να είναι στο 80%, στο 85%, στο 90%. Και επίσης, αντίστοιχων ποσοστών, ανάλογο, θα το έχουν οι χρήστες και στις περιοχές που θα απελευθερωθούν και θα αποδοθούν στην ηλικία πλευρά. Ο Νικόλας Παπαδόπουλος έχει πει ότι αν εκλεγεί θα καθαρίσει, λέει, το τραπέζι από όλες αυτές τις υποχωρήσεις. Τι θα κάνει δηλαδή? Λοιπόν, άρα λοιπόν, πώς εκατοχύρωσε το δικαίωμα? Την ίδια στιγμή κολοκυθίζει τα πράγματα και δεν επικυρώνει και επιβεβαιώνει ότι αποδέχθηκε την παραμονή 130.000 επίκων νόμιμων πέραν από τον αριθμό των τουρκοκυπρίων που σήμερα είναι τα 2.000 και την ίδια στιγμή είναι διατεθειμένος να αποδεχθεί άλλες 10 ανάλογα και μέχρι 37 που είναι οι Ελλαδίτες για να παραμείνουν στην Κύπρο. Γιατί δεν λένε την αλήθεια στον λαό? Και για να μην θεωρηθεί ότι εμείς τα παρουσιάζουμε τα πράγματα όπως θέμε, λέμε το αυτονόητο. Δώστε τα έγγραφα στον λαό. Να γνωρίζει ο λαός ο ίδιος από μόνος του και να κρίνει. Δόξα σε Θεό, στην Κύπρο το μορφωτικό μας επίπεδο είναι πολύ ψηλό. Γιατί αρνούνται να τα δώσουν? Αυτά που γνωρίζουν όλοι οι υπόλοιποι, το γνωρίζει η Τουρκία, μάλιστα, το γνωρίζει. Γιατί ο λαός αυτός δεν θα κάνει? Τι θα κάνει ο Νικόλας Παπαδόπουλος, ποια είναι αυτή η νέα στρατηγική? Βεβαίως, το έχουμε ξεκαθαρίσει πάρα πολλές φορές. Το πρώτο είναι έτοιμα για σύγκληση διεθνούς διάσκεψης για το Κυπριακό με τη συμμετοχή και των 5 μονίμων μελών του Συμβουλίου Ασφαλείας. Ο πρόεδρος Μακρόν το ζήτησε. Πενταμερή διάσκεψη? Όχι, διεθνής διάσκεψη για μια Κυπριακή Δημοκρατία. Οι δύο κοινότητες μπορούν να εκπροσωπηθούν διαμέσου της αντιπροσωπείας της Κυπριακής Δημοκρατίας και να πούν τις απόψεις της. Ο Υπουργός Εξωτερικών, ο κ. Λαβρόφ της Ρωσίας, δήλωσε ότι επιθυμούν την εμπλοκή. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας όμως το αρνείται. Ας δώσει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας τα πρακτικά του Εθνικού Συμβουλίου για να μην θεωρηθεί ότι τα δίνω εγώ. Όταν θέσαμε κατ' επανάληψη το ζήτημα, ποια ήταν η θέση του? Η θέση του ήταν απαξιωτική για κάποιες συμμαχικές μας χώρες. Απαξιωτική, και το τονίζω με όλη την υπευθυνότητα. Και ελπίζω να μην προκληθώ ότι δεν λέω την αλήθεια όπως την περασμένη φορά, γιατί αν ξαναπροκληθώ θα δώσω τα πρακτικά του Εθνικού Συμβουλίου. Θέλετε να πείτε για ποιες συμμαχικές χώρες? Γνωρίζουν πάρα πολύ καλά και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας και οι υπόλοιποι που είμαστε στο Εθνικό Συμβούλιο. Μάλιστα. Το δεύτερο, ναι, ξεκαθαρίσαμε. Σε ένα κράτος δημοκρατικό, λειτουργικό και ευρωπαϊκό δεν μπορεί να υπάρχει εκπεριτροπής προεδρία. Δεν μπορεί να υπάρχει διαχωρισμός των πολιτών γεωγραφικός στη βάση εθνοτικής και θρησκευτικής πρόλευσης. Δεν μπορούν να υπάρχουν εγγυημένες πλειοψηφίες, εδάφους και πληθυσμού σε κάθε περιοχή. Δεν μπορούν οι κάτοικοι αυτής της χώρας να κατατάσσονται σε 4 διαφορετικές κατηγορίες με διαφορετικά πολιτικά και ανθρώπινα δικαιώματα καθεμία. Αυτά όλα πρέπει να φύγουν. Όλα αυτά δεν προνοούνται όμως στη διζωνική δικοινοτική? Όχι. Η διζωνική δικοινοτική, διαβάστε τα ψηφίσματα τι λένε. Εμείς την απορρίψαμε για τους δικούς μας λόγους. Τι λέει? Αποτελεσματική, λέει, εκπροσώπηση των Τουρκοκυπρίων στη διακυβέρνηση χωρίς κατά ανάγκη να αριθμητική εξίσωση. Εμείς τι κάναμε? Στην πλειοψηφία των θεσμικών οργάνων του κεντρικού κράτους δεχτήκαμε αριθμητική εξίσωση εκ περιτροπής προεδρία και εκεί που δεν θα υπάρχει, να υπάρχει και το βέτο σε όλες τις αποφάσεις.
Κύριε Νεοφύτου, αν θέλετε έτσι, και κύριε Κυπριανού, κάποιο σχόλιο, πρέπει να πάμε και στην οικονομία. Πάντως, καταλογίζουμε ευθύνες στον Πρόεδρο για παραμονή επίκων. Την εκπεριτροπή σας απαντήσατε και έχετε δεχθεί και πειρά και όσον αφορά λίγο και το θέμα της Τουρκίας και τα ενεργειακά, καθώς είχατε πει ότι δεν θα υπήρχε πρόβλημα να περάσει ο καγός και μέσα από την Τουρκία μετά τη λύση. Αλλά με τα όσα βλέπουμε, δεν ξέρω αν θεωρείτε ότι θα μπορούσαμε να εμπιστευτούμε την Τουρκία ακόμα και μετά τη λύση. Πρώτον, αναγνωρίστηκε και είναι μέσα, όχι συγκλήσει, στη συμφωνία των δύο ηγετών, να γνωρίστηκε το ατομικό δικαίωμα της ιδιοκτησίας. Κατοχυρωμένο. Του ιδιοκτήτη. Βεβαίως. Αν σε κάποιες περιπτώσεις ο χρήστης θα έχει κάποιο δικαίωμα, το δικαίωμα της ιδιοκτησίας υπάρχει, που ο ιδιοκτήτης είτε θα πάρει αντίστοιχη περιουσία στις ελεύθερες περιοχές, είτε θα πάρει μέρος της περιουσίας του, θα πάρει μέρος αποζημίωση, αλλά τις συνολικές θεραπείες θα αντικατοπτρίζουν την πραγματική αξία. Ναι, οι θεραπείες που τις έχουμε παρουσιάσει, ιδιοκτήτη. Όσον αφορά θα μπουν από μια δικαστική διαδικασία. Όχι, δεν είναι δικαστική διαδικασία. Και το θέμα είναι το δικαίωμα να επιστρέψει κάποιος. Αν θέλει να επιστρέψει, να μπορεί να επιστρέψει. Έχει συμφωνηθεί ότι οι αποφάσεις του Δικαστηρίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων πρέπει να γίνουν σεβαστές και σε εκείνες τις αποφάσεις υπάρχουν και για τον ιδιοκτήτη και για τον χρήστη και δεν μπορούμε να αναφερόμαστε à la carte σε αποφάσεις δικαστηρίων. Όσον αφορά τη δημογραφία, νομίζω ότι... Λίγο σύντομα, κύριε Νεοφύτου, δεν θα μπορέσουμε να πάμε στην οικονομία. Όσα προλάβουμε, παρόλο που θα ήθελα στην οικονομία, είναι καλύτερο γήπεδο. Γι' αυτό λίγο... Τι εννοείται καλύτερο γήπεδο τώρα, εσάς παραδέχεστε ότι το Κυπριακό δεν είναι και όχι, πολύ... Όχι, δεν είπα ότι δεν είναι καλό. Και το Κυπριακό, η οικονομία. Έχουν γίνει περισσότερα στην οικονομία. Στην οικονομία ακόμα καλύτερα. Αγαπητή Αβέροφ, μη συνεχίζει να έχει ψευδεστήσει ότι η οικονομία είναι καλύτερο γήπεδο. Δεν είναι καλύτερο, είναι αρχοπέδιο για εσά η οικονομία. Έρχομαι. Διασφαλίσαμε μετά από 44 χρόνια τουρκική εισβολή και μετά από 58 χρόνια ύπαρξη τη Κυπριακή Δημοκρατία να έχουμε κλειδώσει τι δημογραφικέ αναλογίε το 1960. 80% Ελληνοκύπροι, 20% Τουρκοκύπροι και αυτό το διασφαλίσαμε και μετά από την Με τους έπικους τι γίνεται. Επαναλαμβάνω, τη δημογραφία την διασφαλίσαμε Με αυτούς που ήδη υπάρχουν και βρίσκονται στα κατεχόμενα. Το 1960 και το θεωρώ ως μεγάλο επίτευγμα. Ο πρόεδρος είχε πει ξεκάθαρα ότι θα μείνει ένα ποσοστό και οι υπόλοιποι θα μείνουν με άδειες εργασίας. Ένα ποσοστό το έχουμε δεχτεί τα τελευταία χρόνια. Και οι υπόλοιποι όμως θα μείνουν. Για ποιο λόγο, αγαπητοί μου, γιατί τα πολλά πατριωτικά όχι μας έφεραν εδώ που είμαστε σε κάποιο σημείο. Εννοείται για το σχέδιο ΑΝΑΝ. Όχι, πάμε στο Αμερικανο-Καναδο-Βρετανικό σχέδιο. Προνοούσε την παραμονή 10.000 επίκων και έγινε το σώσε μετά από δεκαετίες επίσημα η ελληνοκυπριακή πλευρά και από τον μακαριστό Τάσο Παπαδόπουλο πρώτος και διορθώστε με κύριε Κυπριανόν αναγκαστικά εκ των πραγματικοτήτων πήγαμε εμείς και προτείναμε 50.000 και αν παραμείνει το Κυπριακό ακόμα 10, 20 και 30 χρόνια να δούμε ποιους μηχανισμούς έχουμε να ανακόψουμε περαιτέρω επικισμό. Έρχομαι όμως σε ένα τελευταίο σχόλιο για δίθεν απαξιωτικές αναφορές του Προέδρου στα μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας. Ειλικρινά είμαι λίγο συγχυσμένος. Μα δεν είναι ο Πρόεδρος ο Αναστασιάδης που το άνοιξαν τις πύλες στο Παρίσι, με τον Μακρόν δεν συναντήθηκε, με τον Ολάν δεν ήρθε στην Κύπρο, Γαλλία δεν μιλάμε. Μήπως δεν μιλάει για ευρωπαϊκά κράτη-μέλη. Όχι, μίλησε για το Συμβούλιο Ασφαλείας, για τη διεθνή άσκεψη με όλα τα μέλη. Μα μήπως κάνω λάθος, δεν είναι ο Πρόεδρος που συναντήθηκε. Ναι, μήπως αναφέρεται σε άλλη χώρα. Να μας διευκρινίσει. Όχι, δώστε τα πρακτικά στη δημοσιογραφία. Για άλλη όχι, χώρα ή για τα μόνιμα μέλη. Δώστε. Okay. Δώστε τα πρακτικά. Δεν είναι μόνο η Γαλλία. Δώστε τα πρακτικά στη δημοσιογραφία. Ένα λεπτό. Δώστε το συγκεκριμένο απόσπασμα.
Έρχομαι. Μετά, 5 είναι, δεν είναι 15. Ηνωμένο Βασίλειο. Με το Κάμερον δεν είμαι ούτε εγώ ούτε ο άλλος. Προχωρήστε γρήγορα γιατί δεν χρειάζεται να προχωρήσω, να μην χρειαστώ άλλη ερώτηση να απαντήσω. Με το Κάμερον και τη ΜΕΗ πέτυχε με το Κάμερον να μαζωθεί το δικαίωμα στους Κύπριους ιδιοκτήτες να αναπτύξουν στις περιοχές που είναι κάτω από αγγλικές βάσεις. Ρωσία. Ρωσία. Ο μόνος Ευρωπαίος ηγέτης που είχε την τελευταία πενταετία τις μεγαλύτερες περισσότερες συναντήσεις με τον Πούτιν στην ίδια την Μόσχα. Να μιλήσω για την Κίνα που επισκέφθηκε τον πρόεδρο της Κίνας. Για το επειδή για, το παίρνουμε ένα εκεί, για το θέλετε λευκό, να πείτε για ποια χώρα ή θα για, το για το Λευκό Οίκο και με τον πρώην αντιπρόεδρο και με τον Πένς. Ποια είναι αυτή η χώρα η άγνωστη που ενώ μας ανοίγει τις πόρτες και αυτή η μικρή χώρα χτίζει αυτές τις σχέσεις και αυτές τις τριμερείς και άλλες επιτυχίες που είναι για τον τόπο, δεν είναι για τον Νίκο Αναστασιάδη. Η εξωτερική μας πολιτική που φύγει από την μονοδιάστατη προσέγγιση, έχουμε λόγο και μάλιστα ρόλο στην περιοχή. Περνάει και ο χρόνος, αναπτύσσεται πολύ έτσι τον λόγο σας και δεν θα πάμε στην οικονομία. Κύριε Ζόπουλο, αν θέλετε να πείτε τη χώρα, αλλιώς θα φύγουμε. Επειδή το προεδρικό περιβάλλον, κατ' επανάληψη, είπε ότι. Θα τοποθετηθώ και εγώ. Ναι, ναι, ναι. Επειδή το προεδρικό περιβάλλον πολλές φορές είπε ότι δεν ξέρω να διαβάζω. Δεν είπα κάτι τέτοιο. Δεν είπα το προεδρικό περιβάλλον. Δεν θα πω ποτέ. Το γνωρίζω. Είπα το προεδρικό περιβάλλον. Σε διαχωρίζω από το προεδρικό. Εσύ είσαι κομματικό περιβάλλον. Ναι. Πολλές φορές είπα ότι δεν ξέρω να διαβάζω. Με παρέμεψε μάλιστα να μάθω να διαβάζω. Είπαν ότι άλλα διαβάζω και άλλα κατανοώ. Και επειδή ακριβώς για να μην συμβούν όλα αυτά, εγώ τους ζητώ πραγματικά να δώσουν το συγκεκριμένο απόσπασμα των πρακτικών του Εθνικού Συμβουλίου ήδη στη δημοσιότητα. Για να κρίνει ο λαός. Ωραία. Κύριε Κυπριανού, επειδή θέλετε να σχολιάσετε, θέλω και μία ερώτηση, αν θέλετε. Επειδή είπαμε, κάναμε και μία αναδρομή στο Κυπριακό. Θα δώσεις 10 δευτερόλεπτα μόνο. Με την άδεια θέλω του να μου πείτε, αν καταλήξουμε σε σχέδιο λύσης, θα είναι καλύτερο το ίδιο ή χειρότερο από το ΑΝΑΝ. 10 δευτερόλεπτα μόνο. Ναι. Όσον αφορά τη νέα στρατηγική, ένα πράγμα μπορεί να εφαρμοστεί. Και διαφωνώ με όσους λένε ότι δεν μπορεί. Μπορεί να εφαρμοστεί. Θα έχει ένα αποτέλεσμα. Δεν θα ξεκινήσουν ότι ύστερα από 1000 χρόνια συνομιλίες για το Κυπριακό. Μάλιστα. Πολύ σύντομα και συνοπτικά κάποια σχόλια και μετά θα μπω στην ουσία. Το Κυπριακό είναι πρόβλημα εισβολής και κατοχής. Εγώ τουλάχιστον το λέω σε όλες ανεξαιρέτως τις ομιλίες μου ότι είναι πρόβλημα εισβολής και κατοχής. Το δικαίωμα στην ιδιοκτησία είχε αναγνωριστεί από τις συγκλήσεις Χριστόφια Τελάτ. Ναι. Και επαναβεβαιώθηκε με τις συγκλήσεις Αναστασιάδη Ακιντζή. Είναι άλλο το αν θα πάρεις την περιουσία σου. Με αυτό το δικαίωμα ουσιαστικά αναγνωρίζεται ότι η συγκεκριμένη περιουσία ανήκει σε εσένα. Αλλά τώρα, άμα δεν θα μπορείς να την πάρεις. Ή αν θα αποζημιωθείς ή αν θα την ανταλλάξεις με περιουσία ανίσης αξίας σε άλλη περιοχή, είναι ένα ζήτημα το οποίο θα πρέπει να συζητήσουμε. Αν έχει χτιστεί ένα νοσοκομείο εκεί ή ένα πανεπιστήμιο ή ένα δρόμο. Το έχουμε πει, δεν μιλάμε για τέτοιες περιπτώσεις αν δεν υπάρχει η περιουσία να την πάρεις. Αλλά αν υπάρχει το σπίτι σου και το θέλεις. Αυτά τα ζητήματα είναι αντικείμενο διαπραγμάτευσης από εκεί και πέρα. Το τρίτο που θέλω να πω, εκ περιτροπής Προεδρία, η οποία δέχεται τόση κριτική. Είπα προηγουμένως ότι ο Τάσος ο Παπαδόπουλος είπε στον Δημήτρη Χριστόφιαν τον Οκτώβριο του 2008, Δημήτρη, αυτή σου η πρόταση αν συνοδεύεται από κοινό ψηφοδέλτιο, και αυτή ήταν η αρχική πρόταση του Χριστόφια, η συνιστά βελτίωση από κάθε προηγούμενη πρόταση της ελληνοκυπριακής πλευράς. Όταν το 2004 είχαμε το σχέδιο να αναπορρίφθηκε και πήγαμε στην κωδικοποίηση του Εθνικού Συμβουλίου τον Απρίλιο του 2005, όταν συζητιούνταν αυτά τα ζητήματα στο Εθνικό Συμβούλιο και ερωτήθηκε ο Τάσος Παπαδόπουλος, γιατί είχε δεχτεί την αρχή της εκπεριτροπής Προεδρίας ο Τάσος Παπαδόπουλος, γιατί δεν φέρνεις πρόταση να αντικατασταθεί η εκπεριτροπής Προεδρία, η απάντησή του ήταν πολύ απλή. Δεν βρήκα κάτι καλύτερο. Και η εκπεριτροπής Προεδρία παραμένει. Είναι στο μόνο σημείο του σχεδίου ΑΝΑΝ όσον αφορούσε το Προεδρικό Συμβούλιο που ως σημείωμα δεν υπήρξε ούτε μια λέξη εισήγηση ή αλλαγή. Ακριβώς. Ας, τώρα υπήρξαν απαξιωτικές αναφορές από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας έναντι των μονίμων μελών του Συμβουλίου Ασφαλείας. Το είπα ξανά και θα το ξαναπώ. Απαξιωτικές αναφορές δεν υπήρξαν. Όταν απαιτήσαμε και εμείς και ο κύριος Σιζόπουλος και ο κύριος Λίκας και άλλοι
να καλεστούν τα μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας για να είναι παρόντες. Αρχικά ο κύριος Αναστασιάδης είπε ότι δεν πρόκειται να δεχτούν οι Ηνωμένες Πολιτείες να είναι παρόντα τα υπόλοιπα μέλη και μετά είπε ότι δεν πρόκειται να δεχτεί η Τουρκία. Αυτές ήταν οι αναφορές οι οποίες έγιναν. Έχουμε εμπιστοσύνη στην Τουρκία? Δεν έχουμε εμπιστοσύνη στην Τουρκία. Γι' αυτόν ακριβώς έτυχε επεξεργασία σε εκείνον το έγγραφο, το άτυπο, το οποίο επιχειρήθηκε να κατατεθεί στο τραπέζι και δεν δεχτήκαμε εμείς να κατατεθεί στο τραπέζι για τον μηχανισμό εφαρμογής της λύσης. Όμως λέω το εξής, κάνω μια παρένθεση για να πω το εξής. Η λύση πρέπει να μας απαλλάσσει πρώτα και κύρια από την κατοχή. Πρέπει να μας απαλλάσσει και από τη δυνατότητα του οποιοδήποτε ξένου, είτε είναι η Τουρκία είτε οποιοδήποτε άλλος, να επεμβαίνει στα εσωτερικά μας. Είδαμε τι συνέβη και την περασμένη εβδομάδα. Ο Ερτογάν, που κυβερνά την Τουρκία δικτατορικά, επικαλέστηκε τα ακραία φασιστικά στοιχεία στην τουρκοκυπριακή κοινότητα για να τιμωρήσουν τον Σενάρ Λεβέντη, αυτό που το έγραψε στην εφημερίδα. Απαράδεκτα πράγματα, αντιδημοκρατικά, ενάντια σε κάθε λογική. Κι όμως γίνονται. Εάν δεν καταφέρουμε να φτάσουμε σε λύση, αυτή η παρέμβαση θα είναι συνεχής και θα εγκυμονεί συνεχώς κινδύνους για το μέλλον. Μάλιστα. Και την προοπτική της χώρας μας. Έρχομαι στην ουσία τώρα. Διότι αυτή είναι η ουσία. Δεν είπα ότι δεν μπορεί να εφαρμοστεί η νέα στρατηγική. Είπαν αυτό που είπε ο κύριος Νεφίτου, ότι θα οδηγήσει σε έναν παρατεταμένο αδιέξοδο. Θα καθαρίσει, λέει ο Νικόλας ο Παπαδόπουλος, το τραπέζι από τις συγκλήσεις οι οποίες υπάρχουν. Ναι. Και θα ξεκινήσει από το μηδέν. Να πάρουμε το μυαλό μας λίγο πίσω. Το 2006 ο Τάσος Παπαδόπουλος συμφώνησε την 8η του Ιούλη. Αυτά δεν έλεγε και ο κύριος Νίκος Αναστασιάδης πριν εκλεγεί, ότι έλεγε. Θα ξεκινήσει από γι' το μηδέν. Αυτό είναι αντιφατικός ο κύριος Αναστασιάδης. Γι' αυτόν παλινδρομή. Δηλαδή αν ο Νίκος Παπαδόπουλος τώρα πάει. Στο... Και χρειάζεται ένας πρόεδρος με αξιοπιστία. Κάτω από τη διζωνική δικοινοτική και δώσει τις δικές του θέσεις, που είναι διαφορετικές από τα τελευταία 8 χρόνια. Γιατί να μην εφαρμοστεί. Να δούμε πόσο εφικτό είναι. Ο Νικόλας Παπαδόπουλος λέει: εγώ κύριε, όταν θα εκλεγώ, θα ζητήσω να καθαρίσει το τραπέζι και να ξεκινήσω από την αρχή. Ο Τάσος Παπαδόπουλος συμφώνησε την 8η του Ιούλη το 2006. Ένα πράγμα έλεγε η 8η του Ιούλη. Δικοινοτική Διζωνική Ομοσπονδία. Ήρθε ο αναπληρωτής Γενικό Γραμματέας του ΟΗΕ για πολιτικές υποθέσεις στην Κύπρο, ο κύριος Καμπάρη, και είπε στους ηγέτες των δύο κοινοτήτων τότε: θέλω να μου δώσετε τις απόψεις σας για το πώς θα προχωρήσουμε. Τάσος Παπαδόπουλος έδωσε 132 θέματα τα οποία θέλει να διαπραγματευτεί περαιτέρω. Από τότε, δηλαδή το Σεπτέμβριο του 6 μέχρι τον Φεβράριο του 8, έγιναν πάνω από 60 συναντήσεις του Τάσου Γιονί με τον Ρασίτ Περτεύ. Ναι. Και δεν έγινε κατορθωτό. Θα τελειώσω κι εγώ. Δεν έγινε κατορθωτό να συμφωνήσουμε στα διαδικαστικά ζητήματα. Τώρα ο Τάσος Παπαδόπουλος ήταν τουλάχιστον, λέω εγώ, το ίδιο ικανός όσο ο Νικόλας. Τουλάχιστον το ίδιο ικανός όσο ο Νικόλας. Ανάμιση χρόνο δεν κατάφερε να συζητήσει τα διαδικαστικά για να μπορέσει να επαναρχίσει η διαπραγματεύση. Άλλα πρόσωπα πρέπει τότε, άλλες συνθήκες. Ναι, αλλά τώρα πρέπει άλλα. Να μας πει ο κύριος Παπαδόπουλος, ναι, πώς θα πετύχει αυτό το οποίο προτείνει. Ο Γενικός Γραμματέας είναι πολύ συγκεκριμένος και το επαναλαμβάνει συνεχώς. Το είπε στον κύριο Αναστασιάδη και πριν δύο λεπτά. Ναι. Λέει ο Γενικός Γραμματέας: εγώ για να επαναρχίσω τις διαπραγματεύσεις πρέπει να έρθετε και οι δύο και να μου πείτε ότι συνεχίζετε από εκεί που εμείναμε και έχετε την πολιτική, να με πείσετε ότι έχετε την πολιτική βούληση σε αυτήν τη βάση να προχωρήσουμε τις διαπραγματεύσεις. Πώς θα τον πείσει διαφορετικά? Πώς θα τον πείσετε, κύριε Σιζόπουλε? Και θα είναι καλύτερο, έχουμε πετύχει καλύτερα πράγματα από το σύγχρονο. Πάντως είναι κάτι, έχουμε πετύχει καλύτερα αρκετά, πράγματα. Αρκετά καλύτερα πράγματα, δεν έχουμε χρόνο να το συζητήσουμε. Μάλιστα. Πάντως είναι κάτι θετικό το ότι είπαν, δεν είναι ότι δεν εφαρμόζεται. Εφαρμόζεται, αλλά θα οδηγήσει σε αδιέξοδο. Όταν λέμε εφαρμόζεται, θα είναι καταστροφική. Και τώρα συγγνώμη, δηλαδή που έχουν αποδεχτεί την εκπεριτροπή Προεδρία, την νομιμοποίηση επίκων μεγαλύτερων από τον αριθμό των Τουρκοκυπρίων, την αριθμητική εξίσωση σε όλα τα όργανα θεσμικά του κράτους. Εγώ τους αναγνωρίζω μια ικανότητα. Λένε βέτο, πράγματα που δεν έχουν σχέση με την πραγματικότητα και μας απαντούν. Το βέτο σε όλες τις αποφάσεις. Το ότι προτείναμε εμείς ήδη ένα μηχανισμό επίλυσης αδιεξόδων, όπου σε περίπτωση που το Υπουργικό Συμβούλιο δεν καταλήξει σε μια απόφαση, θα μαζεύονται δύο Ελληνοκύπροι και δύο Τουρκοκύπροι υπουργοί και αν δεν βρουν κοινή λύση θα κάνουμε κλήρωση για να εξαιρείται ο ένας από τους τέσσερις και να παίρνουν οι τρεις την απόφαση. Είμαστε σοβαροί? Αυτό είναι κράτος? Μπορεί να πείτε σε ποια νομοσπονδία του κόσμου υπάρχει εκπεριτροπής Προεδρίας στη βάση της εθνοτικής προέλευσης?
Μπορείτε να μου πείτε σε ποια νομοσπονδία, αφού επικαλούνται την ομοσπονδία του κόσμου, υπάρχει γεωγραφικό πληθυσμό του, του πληθυσμού. Κάθε ομοσπονδία υπάρχουν είναι εκεί... διαφορετική. Αυτό εγώ λέω, ναι, υπάρχει μια. Αλλά στο ενιαίο κράτο του 60. Α, δεν υπάρχει μια. Στο ενιαίο κράτο του 60. Από το ενιαίο κράτο. Το 18% γιατί είχε μόνιμα αντιπρόεδρο με δικαιώματα βέτου. Και ο Βάσος Νησαρίδης ήταν ένας από τους τρεις που διαφώνησαν. Άρα δεν είστε υπέρ της Κυπριακής Δημοκρατίας. Διαφώνησαν ακριβώς αυτές τις πρόνοιες και επιβεβαιώθηκαν. Η Ζόπουλε το Ακέλ είχε διαφωνήσει τότε, όπως ξέρετε. Οι τρεις επίσημα κατεγραμμένοι ήταν ο Βάσος Νησαρίδης, ο Δώσος Παπαδόπουλος και κάποιος πολιτευτής από την Κερίνια μου διαφεύγει ακριβώς στο όνομα. Ακέλ είχε διαφωνήσει. Καλά, η Κυπριακή Δημοκρατία δεν είναι το λάβαρο του αγώνα μας. Από εκεί και πέρα, το λάβαρο του αγώνα μας είναι. Η κρατική μας υπόσταση. Η κρατική μας υπόσταση. Δεν αναγνωρίζουμε. Το ότι χρειάζονται να γίνουν βελτιώσεις, το όλοι το αναγνωρίζουμε. Το ότι θα χρειαστεί να κάνουμε υποχωρήσεις όλοι. Αλλά όχι υποχωρήσεις που θα καταλήξουμε σε μια λύση τουρκικών προδιαγραφών. Είδατε τι έγινε προχθές τα κατεχόμενα. Και αυτούς θα τους μονιμοποιήσουμε αύριο. Μάλιστα. Και φανταστείτε να συμβαίνουν αυτά τα γεγονότα με έπικον πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν ξέρω, Μιχάλη, αν έχουμε απλώς, δεν μπορούμε να μπούμε στην οικονομία. Ένα σχόλιο γρήγορο ο καθένας για τον υποψήφιο πρόεδρο, τον οποίο στηρίζεται 30 δευτερόλεπτα ο καθένας. Έτσι, επειδή είμαστε λίγα 24 ώρα πριν. Κυριακή εκλογές. Η χώρα βρίσκεται σε μια πορεία ασφάλειας, σταθερότητας και ανάπτυξης. Ζητούμε από τον κυπριακό λαό ισχυρή εντολή. Μια ισχυρή εντολή που θα σφραγίσει τη συνέχιση. Καμία χαμένη ψήφος, είπε ο Πρόεδρος. Με όσο το δυνατόν μεγαλύτερη διαφορά από τον οποιονδήποτε δεύτερο, όποιος και αν είναι αυτός. Τι εννοούσε με τη χαμένη ψήφο, επειδή υπάρχει μια έτσι ψηφιολογία για πρημοδοτήσεις. Αυτό ήθελα να πει. Υπήρξε ένας εφησυχασμός, γιατί θεωρούν ότι οι δημοσκοπήσεις είναι και ψήφοι. Αν δεν πέσει στην τενέκα ο ψήφος, δεν μετρά. Γι' αυτό όλοι πρέπει να αφήσουμε τον καναπέ, το σπίτι μας, τη δουλειά μας, να πάμε να κάνουμε το καθήκον μας για ισχυρή εντολή στις 28 και επιβεβαίωση της συνέχισης αυτής της πενταετίας και για την επόμενη με τον πρόεδρο Αναστασιάδη. Σίγουρα θα είναι στο δεύτερο γύρο, οπότε δεν υπάρχει κάποιο θέμα. Εμείς ούτε υπερόπτες είμαστε, ούτε αλλάζονες. Χρειάζεται να αριαστούμε σκληρά μέχρι την Κυριακή για να έχουμε μια ισχυρή εντολή. Mm-hmm. Για να μπορέσουμε με αυτή τη δύναμη για να επιτύχουμε το στόχο ρόλο της επανεκλογής. Ποιο θα είναι το ζευγάρι στο δεύτερο γύρο. Όποιος και να είναι, θα σεβαστούμε την επιλογή των πολιτών και με ενίσχυση της κοινωνικής συμμαχίας πιστεύουμε πως η συνέχιση της πορείας, της ασφάλειας, της σταθερότητας και της ανάπτυξης θα είναι διασφαλισμένη. Κύριε Κύπρος, χρειάζεται έναν καλύτερο αύριο. Έναν αύριο που θα μας ενώνει όλους. Σταύρος Μελάς είναι ένας νέος άνθρωπος. Ένας άνθρωπος που έχει αποδείξει και το ήθος του και το πόσο καθαρός είναι. Ένας άνθρωπος το οποίο δεν μπορεί κανένα να κατηγορήσει για οτιδήποτε. Ένας κορυφαίος επιστήμονας στον τομέα του, ξέρει να σχεδιάζει, να προγραμματίζει και να υλοποιεί. Ένας άνθρωπος ο οποίος καθ' όλη τη διάρκεια της προεκλογικής εκστρατείας δεν έδινε κούφιες υποσχέσεις και δεν εμοίραζε θα. Υποσχέθηκε πράγματα τα οποία ξέρει ότι μπορούν να εφαρμοστούν. Έχει πολιτικές θέσεις που απευθύνονται στους πολλούς. Η δική μας λοιπόν η έκκληση στον κυπριακό λαό είναι να τον εμπιστευτεί και να είναι βέβαιος ότι θα δικαιωθεί, θα έρθει μια πραγματική αλλαγή. Λέει ο κύριος Παπαδόπουλος, θα μας απαλλάξει από τον κύριο Αναστασιάδη. Μα πριν μερικές εβδομάδες είναι ο ίδιος που επερηφανευόταν σε τηλεοπτικά στούτιο ότι εξέλεξε τον κύριο Αναστασιάδη το 2013. Εταυτίστηκε μαζί του στη συνέχεια στα ζητήματα τα οικονομικά. Πρέπει να αποφασίσει λοιπόν και όλο από τους δύο Νικόλες να πιστέψουμε. Μάλιστα. Εκείνον ο οποίος εξέλεξε τον κύριο Αναστασιάδη ή εκείνον ο οποίος θα μας απαλλάξει από τον κύριο Αναστασιάδη. Κύριε Σιζόπουλε. Η αλήθεια για τους πολίτες είναι μία. Όσον αφορά τον Κυπριακό, Νίκος Αναστασιάδης και Σταύρος Μαλάς έχουν την ίδια ακριβώς πολιτική. Όσον αφορά τα θέματα της οικονομίας, ο Σταύρος Μαλάς ήταν υπουργός και δεν διαφώνησε μιας κυβέρνησης που έχει τεράστιες πολιτικές ευθύνες για την οικονομική κρίση που έπληξε την πατρίδα μας. Ενώ ο Νίκος Αναστασιάδης είναι αυτός που με τις πολιτικές του επιλογές επικύρωσε και κατοχύρωσε την οικονομική κρίση με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Από εκεί και πέρα οι επιλογές του λαού είναι, εάν θέλουν επιβράβευση αυτής της κατάστασης και στην οικονομία και στο Κυπριακό, μπορούν να ψηφίσουν. Είδε ο Νίκος Αναστασιάδη. Ή το Σταύρο Μαλά. Εάν θέλουν μια πραγματική αλλαγή,
τότε αυτή η επιλογή τους είναι ο Νικόλας Παπαδόπουλος. Μάλιστα. Απομένουν μόνο 72 ώρες για την έναρξη της πορείας προς την αλλαγή. Γι' αυτό εμείς θα καλέσουμε τους πολίτες που επιθυμούν πραγματικά την αλλαγή να ενεργοποιηθούν, να προσέλθουν στην κάλπη και να ψηφίσουν τον Νικόλα Παπαδόπουλο. Μια ευχάριστη νότα να μου πείτε. Επιτρέψτε να κλείσουμε, ναι, αγαπητή Πέρσα. Ο Σταύρος Μαλάς ήταν υπουργός της κυβέρνησης Χριστόφια και περίπου εγκλημάτισε γιατί ήταν υπουργός στην κυβέρνηση Χριστόφια. Δεν θέλω να μπω στη λογική να συζητήσουμε για την κυβέρνηση Χριστόφια τώρα. Ο Μάρκος ο Κυπριανού δεν ήταν υπουργός της κυβέρνησης Χριστόφια. Γιατί Μάλιστα. θεωρείται το ισχυρό χαρτί της υποψηφιότητας Νικόλα Παπαδόπουλου? Υποψήφιος είναι ο Σταύρος Μαλάς, βέβαια. Δεν τσακώνονται πράγματι, ναι, με τον Νικόλα, είναι τσουνί στην οικονομία. Και πράγματι μαζί με το ΑΚΕΛ, το ΑΚΕΛ στήριξε την εθνική προσπάθεια για επανένωση τόπου. Άρα αυτός που ενώνει ενώσω είσαστε... είναι ο Νίκος Αναστασιάδης. Θα τους στηρίξετε αν είναι άλλος, λοιπόν, ο πρόεδρος. Γι' αυτό λοιπόν, ακριβώς ο Νικόλας Παπαδόπουλος θα ακολουθήσει τη γραμμή του στο Κυπριακό και οι ΕΔΕΚ και οι υπόλοιποι θα στηρίξουμε μια νέα οικονομική και κοινωνική πολιτική αντάξια των προσδοκιών του πολίτη. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, ναι, έλατε. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε.